Καλησπέρα. Πολλοί που σας ίσως δεν με αναγνωρίζετε, γιατί την τελευταία φορά που μου είδατε ήμουν κάπως έτσι. Θέλω να κάνω το βίντεο γιατί έχει πολλούς που αφήνουν comments και νομίζουν ότι πέθανα ή ρωτούν με γιατί κάνω βίντεο πλέον και θέλω να κάνω ένα βίντεο να εξηγήσω τον λόγο. Τα τελευταία 5 χρόνια ζω στο Λονδίνο, όχι στην Κύπρο, και δυστυχώς τα βίντεο που έκανα που ήμουν στο σχολείο, σαν το Call of Cyprus ή άλλα action φάση βίντεο, παίρνουν πάρα πολύ χρόνο να γίνουν. Μιλούμε, νομίζω ήθελα 2 μήνες για να κάνω το κάθε Call of Cyprus και τα άλλα βίντεο που ήθελα σίγουρα ένα μήνα να τα κάνω. Και μετά που πήγα στρατό, πανεπιστήμιο, δουλειά, δεν έχω την ώρα για να κάτσω να κάνω τόσο συχνά βίντεο του στυλ. Επειδή πρέπει να γράψεις το σενάριο, να το ξαναδείς, να βρεις τα άτομα, να βρεις πού να το κάνεις, να βρεις τα όπλα ή οτιδήποτε άλλο props χρειάζεσαι, να πας να το γυρίσεις, να ξαναγυρίσεις άλλη μέρα γιατί μάλλον δεν θα βγεις 9 μέρα, να το κάνεις edit, να το κάνεις μουσική, να δώσεις τα χρώματα. Τούτη η διαδικασία παίρνει πάρα πολύ καιρό και ειδικά αν έχεις άλλα πράγματα στη ζωή σου, είναι δύσκολο να το κάνεις. Επίσης στο Λονδίνο να γυρίσεις κάτι φέρνει επιπλέον δυσκολίες που παρά στην Κύπρο. Για παράδειγμα, δεν μπορείς να βρεις τόπο που έχει κόσμο για να γυρίσεις, επειδή παντού έχει κόσμο. Δεν μπορείς να γυρίσεις σε σταθμούς ή ξέρω εγώ, γιατί πρέπει να πληρώσεις. Σίγουρα μπορείς να γυρίσεις με ψεύτικα όπλα, να κάνεις πιου για το βίντεο σου, γιατί μέσα από φυλακή. Νομίζω τα τελευταία 5 χρόνια που είμαι δούλεψα σε αρκετές παραγωγές άλλες και δεν είδα ποτέ ψευτικό πιστόλι ή οτιδήποτε άλλο στην Αγγλία. Άρα νομίζω λίγο πιο αυστηρή νόμη για αυτά τα πράγματα παρά στην Κύπρο. Και έτσι βασικά σταμάτησα να κάνω βίντεο στο YouTube. Τώρα όμως που είμαστε σε καραντίνα και ελπίζω να σας αρέσει και το νέο μου look της καραντίνας με το πειραματικό κούρεμα και το μακρυγέννη. Σκέφτηκα πως θα ήταν καλή ώρα για να ξαναέρθω στο YouTube. Φυσικά η καραντίνα να τελειώσει κάποτε και ξέρω ότι αν συνεχίσω να κάνω τέτοια βίντεο πάλι θα προλαβαίνω να τα κάνω και πάλι να σταματήσω σε μια φάση. Άρα δεν υπάρχει τρόπος να συνεχίσω να κάνω εκείνο το περιεχόμενο εκτός να σταματήσω τη δουλειά μου κάτι. Γι' αυτό σκέφτηκα να αλλάξω λίγο το περιεχόμενο του καναλιού μου. Εκείνο που θέλω να κάνω είναι να συγκεντρωθώ στο να κάνω βίντεο που να αφορούσαν προγραμματισμό, machine learning, έτσι πράγματα για πιο αρχαρίους και να δείχνω με δικό μου τρόπο για να είναι πιο διασκεδαστικά, γιατί τα παραπάνω πράγματα που βλέπεις στο YouTube τώρα για να μάθεις τα πράγματα είναι πολλά διασκεδαστικά, είναι παραπάνω απλά πληροφορίες. Ειδικά πράγματα που είναι πιο δύσκολο να μάθει κάποιος που δεν ασχολείται. Και φυσικά μέσα όποτε μπορέσω να κάνω ένα σκετσάκι ή ένα μικρό φιλμ για να βάλω στο YouTube, επειδή ακόμα αρέσει να κάνω εκείνου του είδους φιλμάκια. Και νομίζω ότι πέρασα 10 χρόνια από τη ζωή μου να είμαι filmmaker και τα τελευταία 5 να είμαι computer scientist ή κάτι. Άρα νομίζω έχω αρκετά υλικό να μεταδώσω. Το ένα πράγμα που αποφάσισα που ίσως δυσαρεστήσει μερικούς που σας είναι ότι τα βίντεο είναι στα αγγλικά. Ο λόγος είναι ότι να μπορούν να καταλάβουν πολλά παραπάνω άνθρωποι τι λέω, εκτός που μόνο Ελλάδα και Κύπρο. Και επίσης, εάν θέλεις να ασχοληθείς με προγραμματισμό ή machine learning ή τούτα πράγματα, anyway πρέπει να μάθεις αγγλικά σε μια φάση, θα τα κάνεις στα ελληνικά. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να χρησιμοποιήσατε τον χρόνο στην καραντίνα παραγωγικά και να μην βαρεθήκατε πολλά. Να είστε όλοι υγιείς. Πείτε μου τι νομίζετε για τούτα που είπα στα comments από κάτω. Κάνετε subscribe αν θέλετε να συνεχίσετε να βλέπετε τα πράγματα που να βγάλω. Γράψτε μου αν θυμάστε ακόμα τα βίντεο μου ή να βλέπετε ακόμα ή αν δεν σας κοφτεί και το θέλω να το ξέρω. Και γενικά πείτε μου ό,τι θέλετε τις γνώμες σας από κάτω. Ευχαριστώ. Κάνετε subscribe και σας δω στο επόμενο βίντεο.